Γεια σας παιδιά, παίζουμε σήμερα Stable Guys. Το challenge είναι σήμερα να κερδίσουμε με το καινούριο skin αυτό το σκελετό. Επίσης θέλω να μου κάνετε όλοι subscribe και όλοι like για να ανεβεί η ομάδα μας. Και ωραία, τερμάτισε. Και τώρα πάμε για το δεύτερο round. Και μπήκαμε στο δεύτερο γύρο. Πρέπει να κερδίσουμε. Ωραία. Κοιτάξτε τι θα σας δείξω τώρα αν το καταφέρω. Έτσι πας λίγο πιο γρήγορα και παίρνεις το μαξάκι και πας ακόμη πιο γρήγορα. Δεν πρέπει... Το πήρα για το παρατσάκ. Τώρα δεν ξέρω που είναι. Ωραία. Ωραία, ναι. Πάμε λίγο. Ωραία. Πάμε και στο τελευταίο μάτς. Και να είμαστε στον τρίτο γύρο. Εδώ πέρα. Να ξέρετε ότι στο play θα κατεβεί σε 3-2 μέρες το Stable Guys στο play. Έτσι έχω μάθει. Και θα είναι πιο εύκολο για να παίζουμε εκεί πέρα. Ωραία. Έκανα βλακεία. Δεν πειράζει όμως. Δεν καταφέραμε το challenge. Θέλω να μου κάνετε όλοι subscribe και όλοι like. Γεια σας.